Καταρχάς, συγχαρητήρια για την πρόκριση. Πιστεύετε ότι ο Ολυμπιακός ακόμα έρχεται στην εμφάνιση, θεωρείται outsider, λόγω του γεγονότος ότι παίζει εκτός έδρας? Βέβαια, έτσι είναι. Η Real παίζει στην έδρα, στο γήπεδο της. Είναι μια ομάδα που έχει χτιστεί για να πάρει την Ευρωλίγκα, με πολλούς ικανούς παίκτες σε κάθε θέση. Εμείς πρέπει να είμαστε πολύ συγκεντρωμένοι, να είμαστε πνευματικά έτοιμοι, να εφαρμόσουμε το πλάνο μας κόντρα σε δύσκολες συνθήκες. Χθες, στο σημείο που η Τσεσεκά έχει ξεφύγει στο +9, πιστέψατε ότι μπορεί να χαθεί το μάτς? Και κατά πόσο πιστεύω ότι ο Βασίλης Σπανούλης θα ήταν αυτός που στο τέλος θα πάρει το μάτι το χέρι και θα την πάρει στις πλάτες του να γυρίσει το μάτς? Εντάξει, ο Σπανούλης είναι ο ηγέτης μας. Και εγώ και οι παίκτες δεν πιστέψαμε ποτέ ότι πρέπει να τα παρατήσουμε. Δεν ξέραμε βέβαια την τελική έκδοση του αγώνα, αλλά παλέψαμε μέχρι το τέλος. Και αυτό είναι πιο σημαντικό, να παλεύεις όσο και αν είναι το σκορ και ό,τι και αν γίνει. Αυτό κάναμε και χθες. Και όπως είπα, έχοντας στο τέλος το Σπανούλη, έχοντας βρει ο Σπανούλης στο τέλος το ρυθμό του, αλλά κάνοντας όλη τη δουλειά, όλη η ομάδα σε όλο το παιχνίδι, ο συνδυασμός αυτός βοήθησε στο να κερδίσουμε. Καλή τύχη, μακάρι το πάρετε, το καλύτερο.